αυτό πρέπει να σταματήσετε τον Rev για να έχει ελπίδα η Hot Wheels City. Τι κάνει? Γράφει στον ουρανό. Super Loop! Μα για ποιο λόγο προσπαθούμε να σταματήσουμε τον Rev? Από ό,τι είδα ως τώρα, φαίνεται μια χαρά. Το ίδιο λες και για το μποξιραμένο κρέας. Λοιπόν, πρέπει να καταλάβετε τι θα συμβεί αν το χάος του Rev αφαιθεί ανεξέλεγκτο. Ωραίο! Φυσικά μπορεί να φαίνεται ωραίο στην αρχή, όμως μετά... Γιατί! Τι είναι αυτό! Πάντα ήξερα ότι τα κουνελάκια ήταν κακά.